ολυμπιακό ακίνητο που παραχωρήθηκε στο Υπουργείο Δικαιοσύνης. Απέναντι λοιπόν από αυτό το κόσμημα το οποίο κατασκευάζεται στην παραλία, εκεί στο Φάληρο, με πρόθεση να δημιουργηθεί κάτι σαν ριβιέρα της Αθήνας, παραχωρήθηκε ένα ολυμπιακό ακίνητο που είναι ρημαδιό στο Υπουργείο Δικαιοσύνης με στόχο να γίνονται εκεί μεγάλες δίκες. Προφανώς είναι εκτός πραγματικότητας αυτό. Ψηφίστηκε πάντως τροπολογία γι' αυτό από τη Βουλή από τα μέλη της κοινοβουλευτικής ομάδας ΣΥΡΙΖΑ και ΑΝΕΛ. Εντυπωσιακό είναι ότι 2 ημέρες μετά οι ανεξάρτητοι Έλληνες επανήλθαν, κατέθεσαν τροπολογία και ζητούν να ακυρωθεί αυτό που οι ίδιοι ψήφισαν την Παρασκευή το βράδυ. Το πώς και το γιατί θα το δείτε στο βίντεο. Μία ακόμη κρίση μεταξύ ΣΥΡΙΖΑ και ΑΝΕΛ προκλήθηκε με την τροπολογία που προβλέπει ότι το ολυμπιακό ακίνητο του beach volley στο Παλαιό Φάληρο θα μετατραπεί σε χώρο διεξαγωγής δικών. Η τροπολογία που ξαφνικά έφερε στη Βουλή ο ΣΥΡΙΖΑ δοκίμασε την κυβερνητική συνοχή, αφού οι βουλευτές του Πάνου Καμένου την ψήφισαν την Παρασκευή και ζήτησαν την κατάργησή της την Κυριακή. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες ισχυρίζονται πως ψήφισαν την τροπολογία αφού πήραν προφορικές δεσμεύσεις από τους αρμόδιους υπουργούς ότι θα γίνουν διορθώσεις. 2 μέρες μετά κατάλαβαν ότι τους κορόιδεψαν και ο βουλευτής Λάρισσας Βασίλης Κόκαλης κατέθεσε τροπολογία με την οποία ζητούσε να καταργηθεί εκείνη που είχε ψηφίσει νωρίτερα. Το ακίνητο μέχρι πρότινος ανήκε στον Δήμο Καλιθέας, ο οποίος από την πρώτη στιγμή αντέδρασε έντονα. Ουσιαστικά στο κέντρο της παραλιακής ζώνης των Τζιζιφιών του Φαλήρου, κάποιοι μέσα στο βράδυ σκεφτήκαν ότι πρέπει να κάνουν αίτηση δικαστηρίων. Ο Δήμος Καλιθέας, με ομόφωνη απόφασή του στο χθεσινό βραδινό Δημοτικό Συμβούλιο έκτακτο, παρουσία 500 κατοίκων και εκπροσώπων φορέων, αποφάσισε να αντιδράσει δυναμικά. Δεν συζητάμε ούτε για ένα τετραγωνικό μέτρο, ούτε για 1 ώρα λειτουργίας δικαστηρίων στην παραλία των Τζιζιφιών. Σύμφωνα με ανακοίνωση του Υπουργείου, πρόκειται να δημιουργηθούν ειδικές αίθουσες για τις μεγάλες δίκες, προκειμένου να επιταχυνθούν οι διαδικασίες ώστε να αντιμετωπιστούν προβλήματα όπως αυτά που δημιουργήθηκαν με τη δίκη της Χρυσής Αυγής. Ένα δομικό πρόβλημα της ελληνικής δικαιοσύνης, η έλλειψη χώρων για διεξαγωγή μεγάλων δικών, περνάει ήδη στη φάση της επίλυσής του. Όπως είναι γνωστό εδώ και πολύ καιρό, η έλλειψη αιθουσών για διεξαγωγή μεγάλων δικών, όπως παραδείγματος χάρη αυτή που αφορούσε τα μέλη της Χρυσής Αυγής, δημιουργούσε σημαντικά προβλήματα στην απονομή της δικαιοσύνης. Έντονες είναι και οι αντιδράσεις της αντιπολίτευσης, με τον Κυριάκο Μητσοτάκη να χαρακτηρίζει αναρμόδιο τον Υπουργό Δικαιοσύνης, κάνοντας ευθεία επίθεση. Να σας δώσω ένα πολύ πρόσφατο, προχθεσινό παράδειγμα για το πώς αντιλαμβάνεται η κυβέρνησή σας την έννοια της ανάπτυξης. Μόλις προχθές, ο αναρμόδιος υπουργός έκανε δεκτή μία τροπολογία, η οποία κατατέθηκε από βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, με την οποία τμήμα της έκτασης του παράκτιου μετώπου στο Φαληρικό Όρμο παραχωρείται, προσέξτε, στο Υπουργείο Δικαιοσύνης για να κατασκευαστούν υποστηρικτικά κτίρια. Και αντί να αξιοποιήσετε αυτή τη μοναδική έκταση ως τη φυσική συνέχεια αυτού του καταπληκτικού πάρκου που φτιάχνει το Κέντρο Πολιτισμού Σταύρος Νιάρχος, εσείς θέλετε να την παραχωρήσετε στο Υπουργείο Δικαιοσύνης. Ανάλογη και η αντίδραση από τον Ανδρέα Λοβέρδο, ο οποίος τόνισε πως οι μεγάλες δίκες έχουν πολλούς μάρτυρες, κατηγορούμενους, κοινό και αστυνομία, συμπληρώνοντας πως θα μπορούσε η κυβέρνηση να δώσει στον Υπουργό Δικαιοσύνης έναν άλλο χώρο. Δήλωσε μάλιστα χαρακτηριστικά, μιλώντας στο Βήμα FM, πως οι 5 δήμαρχοι της περιοχής είναι συσπηρωμένοι και θα περάσει πάνω από το πτώμα μας. Από την μεριά του, το Υπουργείο Δικαιοσύνης διαβεβαιώνει πως οι τρόποι χρήσης του ακινήτου θα προκύψουν ύστερα από συζήτηση με την Περιφέρεια Αττικής και τους ενδιαφερόμενους δήμους, ωστόσο δεν φαίνεται αυτό να ικανοποιεί τους ανεξάρτητους Έλληνες, οι οποίοι διαμαρτύρονται για τον τρόπο με τον οποίο πέρασε τελικά η επίμαχη τροπολογία. Καλησπέρα στον Γιώργο Λικουρότσο από τη Βουλή για να μας πεις τι ακριβώς έχει γίνει τώρα με αυτό το μπάχαλο ανάμεσα σε ΣΥΡΙΖΑ και ΑΝΕΛ και πώς προχωράει η ιστορία. Λοιπόν, το μόνο σίγουρο είναι ότι το κλίμα μεταξύ των 2 κυβερνητικών κοινοβουλευτικών ομάδων δοκιμάζεται για μια ακόμα φορά μετά το σύμφωνο συμβίωσης, μετά τον φόρο στις μικρές ελληνικές... Όχι σοβαρά πάντως, Γιώργο. Το λέω για όχι να μην... σοβαρά, ναι, όχι δηλαδή, σοβαρά και μόνο για το συγκεκριμένο. Δεν θα πρέπει στην παρούσα φάση να το επεκτείνουμε και σε γενικότερα επίπεδα πολιτικής αντιπαράθεσης. Φάνηκε και χθες το βράδυ ότι μόνο εκεί δεν πάει το πράγμα. Αλλά εδώ υπήρξε ζήτημα, φαίνεται.
Υπάρχει ένα ζήτημα και υπάρχει ζήτημα τόσο με την διαδικασία με την οποία εισήχθη η συγκεκριμένη τροπολογία στη Βουλή. Πρέπει να σας πω ότι κατατέθηκε την παραμονή της ψήφισης του νομοσχεδίου και ενώ είχε αρχίσει η συζήτησή του στην Ολομέλεια με διπλό στόχο, αφενός να μην υπάρχει εκτεταμένη συζήτηση στις επιτροπές και αφετέρου να μην υπάρχει έκθεση του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους. Η τροπολογία ψηφίστηκε κανονικά. Πρέπει να σας πω ότι στα πρακτικά τόσο της Πέμπτης όσο και της Παρασκευής δεν υπάρχει παραμικρή αναφορά στη συγκεκριμένη τροπολογία από βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ ο οποίος την υπέγραψε. Από εκεί και πέρα αρχίζει το θρίλερ. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες μετά και τις αντιδράσεις των δημάρχων αποφάσισαν να αντιδράσουν και αυτοί. Ζήτησαν εξηγήσεις από τα αρμόδια υπουργεία. Τους υπόθηκε ότι θα υπάρξουν διορθώσεις και ότι θα υπάρξει συζήτηση με τους δημάρχους. Μέχρι και χθες αργά το βράδυ δεν είχε γίνει τίποτα από την κυβέρνηση. Με αποτέλεσμα ο κύριος Κόκαλης, ο βουλευτής Λάρισσας των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, να καταθέσει τη σχετική τροπολογία. Πρωτοφανής για εμένα, δεν την έχω ξαναδεί κυβερνητικό βουλευτή να ζητάει με δική τροπολογία κατάργηση άλλης τροπολογίας. Την οποία ψήφισε και ο ίδιος πριν από 2 ημέρες, έτσι. Πολύ σωστά, διότι και στα πρακτικά εκείνης της συνεδρίασης δεν φαίνεται κανένας από τους ανεξάρτητους Έλληνες να εκφράσει την παραμικρή διαφωνία για τη συγκεκριμένη τροπολογία. Πάντως, επί της ουσίας, είναι παράλογο πραγματικά σε αυτόν τον χώρο, με τις χρήσεις που θα μπορούσαν να υπάρξουν, να έχουμε αυτό που χρειάζεται ο τόπος, μια μεγάλη αίθουσα για να γίνονται μεγάλες δίκες, όπως αυτή της Χρυσής Αυγής. Όλοι αναγνωρίζουμε την αναγκαιότητα, αλλά ας δούμε την εικόνα, αυτή από μόνη της μιλάει. Δεν είναι αυτός ο χώρος. Προφανώς μπορεί να γίνουν πολλά άλλα πράγματα που να έχουν τελείως διαφορετικό χαρακτήρα από το να γίνει αυτό το σημείο εκεί ο χώρος που θα γίνονται οι μεγάλες δίκες. Είναι δηλαδή μόνο στην Ελλάδα θα μπορούσαμε να το. Αυτό που θέλω να προσθέσω είναι στη δική του τροπολογία ο κύριος Κόκαλης αναφέρει ότι στον ακριβώς δίπλα χώρο γυτνιάζουν εγκαταστάσεις αθλητικές, στις οποίες αθλούνται νέα παιδιά, νέοι άνθρωποι, οι οποίοι θα πρέπει πλέον να μάθουν να συμβιώνουν με κρατουμένους και με κλούβες των Υπάρχει περίπτωση λοιπόν αυτό τώρα να αλλάξει, δηλαδή η κυβέρνηση να δεχθεί την τροπολογία του κυρίου Κόκαλη, να μην γίνει εκεί αυτό που είναι ανάγκη να γίνει, αλλά μπορεί να γίνει κάπου αλλού? Η τροπολογία του κ. Κόκαλη είχε κατατεθεί στο ασφαλιστικό νομοσχέδιο, δεν έγινε αποδεκτή, απορρίφθηκε. Μένει να δούμε αν ο κ. Κόκαλης και οι ανεξάρτητοι Έλληνες γενικότερα θα θελήσουν να συνεχίσουν αυτή την ένταση, αν θα επανακαταθέσουν την τροπολογία σε άλλο νομοσχέδιο. Μακάρι η κυβέρνηση πάντως να πάρει την απόφαση αυτή πίσω και να χωροθετήσει κάτι άλλο κάπου αλλού. Γιώργο Λικουρέτζο, σε ευχαριστούμε πολύ. Φτάνουν πια τις 50 μέρες, κυρίες και κύριοι.